Τι ωραία αίσθηση. Πω, 100 κιλά χαρτιά θα πετάω. Πήρα πολλά πράγματα. 100 κιλά χαρτιά, ρε παιδιά, εντάξει. Μήπως υπερβάλλουν. Μήπως. Λοιπόν, πάρα πολλά χαρτιά. Ένα άδειο κουτί, ρε παιδιά, με βλέπετε. Δεν πήρα πράγματα. Πήρα κάποια διαφημιστικά, το Firming Peptide, τη μάσκα, την οποία έχω ακόμα, δεν την ξαναπήρα. Είναι τέλεια, την έκανα και μόνη μου χτες. Και θυμήθηκα πόσο ωραία είναι. Φοβερή. Πήρα. Δεν το θυμόμουν να το πήρα αυτό. Πήρα ένα καθαριστικό με μανδελικό οξύ, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ ωραία συστατικά για τις πανάδες. Έχω δύο, το ένα θα το πάω σπίτι. Πού το άλλο? Το ένα σπίτι και το άλλο εδώ, γιατί δεν είχα με μανδελικό οξύ. Έχω διάφορα καθαριστικά, αλλά δεν είχα αυτό. Και πήρα δύο μάσκες. Πήρα την Australian Super Berry Antioxidant Mask, η οποία θα με βοηθήσει να κάνω ένα καινούριο πρωτόκολλο, το Super Berry, πώς λέγεται, Triple Berry Brightening, πάντως για πανάδες. Ένα πολύ ωραίο, φοβερή μάσκα, είναι και λίγο ελαφρά απολεπιστική, έχει μέσα, αν θυμάμαι καλά, λακτικό. Πάντως αυτή μετά με τη Marshmallow Mask, η οποία μου τελείωσε, την είχα. Καλά, η Marshmallow είναι φοβερή και μυρωδιά και αποτέλεσμα. Ενυδατώνει, τσιτώνει, είναι υπέροχη μάσκα αυτή. Τη βάζω συνήθως στο τέλος αυτήν. Είναι μάσκες, παιδιά, εγώ δεν ξέρω, πρώτη φορά βλέπω πράγματα να κάνουν δουλειά. Όχι δηλαδή, εντάξει, κάτι μικρό ή 100 ώρες μασάζ, κάνουν δουλειά από μόνα τους. Φοβερό. Και πήρα και τα ένζημα και τα δύο, το raspberry και το cocoa, αυτά είναι τα activators τους. Φτιάχνουν επιτόπου τα ένζημα, έτσι έχουν τα βαζάκια, να τα βρω. Λίγο υπερβάλλανε εδώ με τις συσκευασίες. Τι λίγο, πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται τόσο σπατάλη, παιδιά. Και άλλα πήρα. Αυτό είναι το Micro Exfoliating Honey Cleanser με το μέλι. Αυτά τα δίνω πολύ συχνά, τα έχω και πιο μεγάλα. Τα παίρνει ο κόσμος γιατί βάζω μια πολύ μικρή ποσότητα και κάνει απίστευτο αφρό. Είναι πολύ ελαφρύ απολεπιστικό. Έχει και το μέλι, μυρίζει έντονα μέλι και έχει micro beads από κερίθρα. Είναι δική τους εφεύρεση αυτό, δική τους πατέντα. Ναι, και τα ένζημα εδώ στην ουσία είναι η σκόνη και τα βάζω μαζί με το activator και το φτιάχνω επί τόπου για να είναι πάντα φρέσκο και ενεργό. Φοβερά. Όσο και να ψάξα δεν έχω βρει κάτι παρόμοιο. Το cocoa μυρίζει όντως σαν σοκολάτα, δεν έχουν εξτρά αρώματα. Έχει μέσα όντως κακάο και είναι το πιο ήπιο από όλα. Αυτό είναι το μεσαίο, αλλά με αυτό βλέπω διαφορά στις πανάδες επιτόπου. Δηλαδή επιτόπου. Τη ηρεμή επιτόπου. Οπότε αυτό, ένα πρωτόκολλο μαζί, θα έχω ένζυμο αυτό μετά το Australian Super Berry, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πρωτόκολλο για πανάδες. Το Berry Whip. Υπάρχουν δύο πρωτόκολλα με εκείνη τη μάσκα. Νομίζω ότι αυτά δεν θυμάμαι να πήρα κάτι άλλο. Και κάτι διαφημιστικά νομίζω πήρα. Για να τα δω πώς είναι. Είναι ωραίο, ρε. Εντάξει. Και ένα διαφημιστικό. Τίποτα, έχει μόνο το πλαστικό και τη θήκη στην ουσία για να πάω στα διαφημιστικά. Νομίζω ότι θα είχε κάτι. Ρε φίλε, τα σκουπίδια τους μου φέρανε. Στο καλό. Κάτι ακόμα βλέπω εδώ. Όχι. Να δούμε ποιος θα είναι ο πρώτος που θα το δοκιμάσει. Εγώ θα το δοκιμάσω πρώτο. Μου ήρθε τόσο πολύ το Australian. Αυτά. Τίποτα άλλο. 100 κιλά σκουπίδια, ρε φίλε. Τι είναι αυτό, Σιρκέτια, χαλάρωσε λίγο. Τι κάνει, μήπως δεν έχουν σκουπιδοντενεκέοι, λένε εντάξει, μέχρι να βρούμε άκρη με την, πώς τη λένε, με την τέτοια, στα βάζουμε στους πελάτες μας. Τι είναι αυτά, τι είναι αυτά, εξηγήστε μου. Τι είναι. Η υπερβολή. Γεια σας.